Γεια σας αγόρια και κορίτσια και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σας παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο τους άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσοι από εσάς γνωρίζετε τους Smile. Ίσως αν γνωρίζετε τους Radiohead να ξέρετε και τους Smile. Η Smile είναι ένα τρίο, είναι το side project των Tom York και Johnny Greenwood, των εγκεφάλων κατά κάποιο τρόπο των Radiohead, και με τρίτο μέλος τον Tom Skinner που είχε διατελέσει drummer σε ένα group, τους Sons of Kemet, ενός βρετανικού jazz σχήματος, οι οποίοι όμως έχουν πλέον διαλυθεί. Οι Smile πρόκειται να εμφανιστούν στο Release Festival στις 20 Ιουνίου στο Φάληρο και θα είναι εκείνη την ημέρα co-headliners μαζί με τους Pulp. Έως τώρα έχουν κυκλοφορήσει 2 studio albums, με το τελευταίο τους να είναι στα ράφια των δισκοπωλείων από το Γενάρη του 2024, οπότε όπως καταλαβαίνεις σκοπός του παρόντος βίντεο δεν είναι και τόσο το να βάλω σε σειρά 2 albums, όσο το να μοιραστώ και να εκθέσω τις σκέψεις μου σχετικά με το εν λόγω σχήμα, με τους Smile δηλαδή, και το τι έχω αποκομίσει ακούγοντας τα 2 πρώτα τους albums. Να ξεκαθαρίσω από την αρχή ότι είμαι λάτρης των Radiohead, είναι από τα σίγουρα μέσα στα 5 πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα όλων των εποχών, και πριν μάθω μια σημαντική λεπτομέρεια που αφορούσε το project Smile, προσπαθούσα να καταλάβω τι είναι αυτό που διαφοροποιούσε τους Smile από τους Radiohead. Γιατί πρώτον, παραγωγός τους είναι ο Nigel Godrich, ο παραγωγός των Radiohead. Δεύτερον, το label κάτω από το οποίο βρήκαν σκέπη είναι η XL Recordings, η δισκογραφική των Radiohead δηλαδή. Τρίτον, το είδος της μουσικής που παίζουν είναι ένα μείγμα alternative rock, experimental rock με μπόλικη ηλεκτρόνικα που είναι όμως τόσο γοητευτική και τόσο μεγαλοφυής όσο είναι και η μουσική των Radiohead. Το mood της μουσικής τους είναι σκοτεινό, ζωφερό, απεσιόδοξο, κλειστοφοβικό και προφανώς δεν θα μπορούσε να είναι και δραματικά διαφορετικό από το mood της μουσικής που παίζουν οι Radiohead. Οι ρυθμοί των τραγουδιών τους είναι κατά βάση για όλα τα γούστα και για όλες τις διαθέσεις. Κυρίως είναι αργοί οι ρυθμοί των τραγουδιών τους. Σε λιγότερα τραγούδια οι ρυθμοί τους είναι κάπως πιο mid-tempo, ενώ σε πολύ λιγότερα ο ρυθμός των τραγουδιών τους είναι σχετικά γρήγορος. Δηλαδή σχεδόν ίσες αναλογίες που έχουν και τα περισσότερα albums των Radiohead. Τις ενορχιστρώσεις των τραγουδιών των Smile θα τις χαρακτήριζα minimal, σχετικά minimal, με τα κλασικά όργανα μιας σύγχρονης rock μπάντας, κιθάρα, μπάσο, πλήκτρα, πιάνο, synths, κρουστά, λούπες. Έχουν πάρα πολλές λούπες τα τραγούδια τους, είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό της μουσικής τους. Και σε κάποια από τα τραγούδια τους υπάρχουν κάποιες πινελιές από πνευστά, δίνοντας ένα jazzy και afrobeat, δίνοντας μια jazzy και afrobeat ατμόσφαιρα σε λίγα τραγούδια, κάτι το οποίο είναι και χαρακτηριστικό της μουσικής των Radiohead. Πάμε τώρα στον τρόπο με τον οποίο αποδίδονται τα λόγια, οι στίχοι των τραγουδιών των Smile. Είναι κοφτές φράσεις, μικρές, περιεκτικές, συνθηματικές, ενιγματικές, σκοτεινές, ό,τι πιο Radiohead δηλαδή. Το concept των artwork, των μέσων των δίσκων τους, των βινιλίων, των CDs, είναι επίσης ένα στοιχείο που μοιάζει πάρα πολύ με τα αντίστοιχα concept των Radiohead. Τώρα μέσα στις άκρες κάπως έτσι είναι τα πράγματα για τους Smile, και για να κλείσω αυτή τη μεγάλη παρένθεση που άνοιξα στην αρχή, να πω ότι αυτή η λεπτομέρεια που έμαθα στην πορεία είναι ότι ο Tom York είχε κάποιες ιδέες την περίοδο του εγκλισμού λόγω κορονοϊού, που από τους 5 Radiohead μόνο στο πρόσωπο του Johnny Greenwood βρήκε συμπαραστάτη, καθώς οι άλλοι 3 Radiohead, ο κιθαρίστας Ed O'Brien, ο μπασίστας Colin Greenwood και ο drummer Phil Selway,
ήταν απορροφημένοι, απασχολημένοι σε κάποια άλλα projects, είτε προσωπικά είτε ίσως και με κάποια άλλα groups. Και από όσο μπορώ να θυμηθώ αυτή τη στιγμή, ο Colin Greenwood, ο μπασίστας, πρόσφατα κυκλοφόρησε ένα λεύκομα κατά κάποιο τρόπο με φωτογραφίες που τραβούσε όλα τα χρόνια που ήταν μαζί η Radiohead. Ο drummer, ο Phil Selway, πρόσφατα έβγαλε το τρίτο του προσωπικό άλμπουμ, ενώ ο κιθαρίστας του κιθαρίστα Ed O'Brien τα ίχνη έχω χάσει κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, αρκετά ήταν αυτά τα λόγια, αρκετά λόγια είπαμε για εισαγωγή. Πάμε να πούμε κάποια πράγματα για τα άλμπουμ στον Smile. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο πρώτος δίσκος στον Smile. A Light for Attracting Attention. Τι καταπληκτικός τίτλος για άλμπουμ, για μουσικό άλμπουμ, Λοιπόν, το A Light Attracting Attention είναι διπλό άλμπουμ και επειδή είμαι και λίγο παιχνιδιάρης, το πήρα σε έγχρωμο βινίλιο, είναι κίτρινη δίσκη, είναι πολυτελέστατο το πακέτο, με φακέλους μέσα που έχουν τους στίχους και διάφορα έτσι artworks περίεργα που είναι σήμα κατά τεθέν των Radiohead. Λοιπόν, όλο το πρώτο LP είναι εκπληκτικό. Το The Same, το εναρκτήριο κομμάτι του άλμπουμ, είναι ένα electro mid-tempo κατά κάποιο τρόπο κομμάτι που λειτουργεί κάτι σαν overture στο όλο έργο και που σε προδιαθέτει ότι κάτι τουλάχιστον υπερβολικά ενδιαφέρον και απρόβλεπτο πρόκειται να ακολουθήσει. Το The Opposite, το δεύτερο κομμάτι του άλμπουμ, έχει φανταστική εισαγωγή από τα drums του Skinner και στη συνέχεια μπαίνουν και οι York και Greenwood με τις κιθάρες και τα μπάσο τους για να εξελιχθεί σε ένα πολύ upbeat κομμάτι και πολύ ρυθμικό κομμάτι, από τα πιο ρυθμικά κομμάτια των Smile. You Will Never Work in Television Again είναι ένα φανταστικό κομμάτι, είναι το πιο rock τραγούδι του άλμπουμ, το πιο δυνατό και θυμωμένο και από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο του άλμπουμ, και το πιο αξιομνημόνευτο τραγούδι του άλμπουμ. Πραγματικά ένα φανταστικό κομμάτι. Η δεύτερη πλευρά ξεκινάει με το Panavision, ένα φανταστικό slow ατμοσφαιρικό κομμάτι που βασίζεται στο πιάνο και με τη φωνή του Tom να έχει έτσι μια ασυνήθιστη τονικότητα, καθώς έχει ανεβάσει τη φωνή του πάρα πολύ ψηλά. Το The Smoke είναι ένα άλλο εκπληκτικό mid-tempo κομμάτι με ρυθμό που βασίζεται στη rhythm section, drums και μπάσο δηλαδή, και με τα πνευστά να δίνουν έτσι μια εκπληκτική jazzy, afro-jazzy διάσταση. Ενώ το κομμάτι που κλείνει το πρώτο LP, το Speech Bubbles, είναι άλλο ένα εκπληκτικό κομμάτι, έτσι ένα πολύ ατμοσφαιρικό και ambient κομμάτι με πάρα πολύ όμορφες κιθάρες. Λοιπόν, το δεύτερο LP του άλμπουμ ξεκινάει με ένα απόλυτα progressive κομμάτι και upbeat κομμάτι, το Thin Think. Open the Floodgates, classic slow tempo κομμάτι, το οποίο είναι σαν να έχει δραπετεύσει από το Amnesiac αυτό το κομμάτι, ενώ τρέφω πάρα πολύ μεγάλη αγάπη και για το τελευταίο κομμάτι της τρίτης πλευράς, το Free in the Knowledge. Επίσης η τέταρτη πλευρά έχει υπερβολικό ενδιαφέρον, καθώς τα περισσότερα κομμάτια της είναι έτσι upbeat κομμάτια με καλύτερο το We don't know what tomorrow brings. Τώρα, θα έλεγα ότι και οι τέσσερις πλευρές του άλμπουμ δύσκολα ακούγονται μόνο ρούφι. Θα έλεγα ότι αν σε ενδιαφέρει να πάρεις το άλμπουμ, να το αγοράσεις το άλμπουμ, καλύτερα να το πάρεις σε CD, γιατί δεν είναι βασανιστικά μεγάλη η διάρκεια του, γύρω στα 53 λεπτά διαρκεί, και κάπου έχω την εντύπωση ότι το έχουν παρακάνει οι δισκογραφικές με το να βάζουν 3 τραγούδια στην κάθε πλευρά ενός δίσκου, και ένα δίσκο ας πούμε που έχει διάρκεια γύρω στα 50 λεπτά να την κυκλοφορούν σε διπλό βινίλιο.
Τώρα, αν είσαι και οπτικός τύπος, πιθανότατα θα βρεις ενδιαφέρον στην οπτικοποιημένη εκδοχή των τραγουδιών του άλμπουμ στο YouTube, στο κανάλι των Smile, κάτι το οποίο ενισχύει για μένα όλα αυτά που έλεγα πριν για το mood των τραγουδιών των Smile και περί των συναισθημάτων δηλαδή που σου γεννάει αυτό το άλμπουμ. Overall θα έλεγα ότι είναι ένας σχεδόν αριστουργηματικός δίσκος, ένας δίσκος που σου κρατάει απίστευτη συντροφιά, έχει εκπληκτική ατμόσφαιρα με πάρα πολλά πράγματα να θυμίζουν Radiohead. Στην ουσία τα πάντα θυμίζουν Radiohead και σχεδόν τίποτα δεν υπάρχει που να μην θυμίζει Radiohead. Στο άλμπουμ είναι ένα πανέμορφο άλμπουμ που όσο και αν το θέλεις δεν μπορείς να το δεις αποστασιοποιημένος από το ότι το σχήμα που ακούς απαρτίζεται από τα 2/5 των Radiohead και μάλιστα τι 2/5 είναι αυτά. Πρώτος και καλύτερος ο Tom York, ο ηθήνων νους των Radiohead, ο οποίος είναι γνωστό ότι είναι ένα κάργα καταθλιπτικό αγόρι, όπως επίσης και δεν τίθεται θέμα για το ότι είναι και μία από τις μεγαλύτερες μουσικές διάνοιες του καιρού μας, γιατί τις φωνές που βουίζουν στα αυτιά του, τους δαίμονες που τον κυνηγάνε, τους εφιάλτες του, τα σκοτάδια του, τις ενοχές του, έχει καταφέρει να τα αποτυπώσει σε νότες, σε στίχους, σε τραγούδια, σε μουσικά έργα, αλλά και εικόνες και μικρού μήκους ταινίες, από τα οποία τα περισσότερα από αυτά είναι αριστουργήματα. Και λέω και σε εικόνες γιατί έχω την εντύπωση ότι τα περισσότερα από τα εξώφυλλα και ένθετα βιβλιαράκια των δίσκων των Radiohead έχω την εντύπωση ότι τα έχει φιλοτεχνήσει ο ίδιος ο Tom. Αλλά μπορεί και να κάνω και λάθος όμως ως προς αυτό. Πάμε στο Johnny Greenwood τώρα, ο δεύτερος στη τάξη εγκέφαλος του group και των Radiohead και των Smile. Johnny Greenwood, ο οποίος είναι και αυτός τεράστιος μουσικός, τεράστια μουσική διάνοια. Μην ξεχνάμε ότι εκτός των άλλων έχει συνθέσει απίστευτες μουσικές για τον κινηματογράφο και μάλιστα και για ταινιάρες όπως There Will Be Blood, The Master, Inherent Vice, Norwegian Wood, Phantom Thread, αλλά και για το ντοκιμαντέρ Barry Song. Και ο Tom Skinner βέβαια τα σπάει ως drummer, προφανώς και δεν είναι σε πρώτο πλάνο με τα κρουστά που παίζει, μουσικά όμως επικοινωνεί απόλυτα και με τους άλλους δύο, με τον Tom και τον Johnny, και έχει δέσει απόλυτα μαζί τους. Θεωρώ ότι και πιστεύω ότι το A Light for Attracting Attention δεν θα σου αρέσει αν δεν σου αρέσουν οι Radiohead. Είναι ένα άλμπουμ που κάπου το βρίσκω λογικό και αυτό. Είναι ένα άλμπουμ που πλησιάζει πάρα πολύ στο A Moon Shaped Pool, στο τελευταίο άλμπουμ που είχαν κυκλοφορήσει οι Radiohead το 2016. Βέβαια έχει και κάμποσα στοιχεία από Amnesiac και The King of Limbs, δηλαδή τα κάπως πιο πειραματικά άλμπουμ στον Radiohead. Και αν το δεις και λίγο αφαιρετικά θα μπορούσες να πεις ότι είναι και το 10ο άλμπουμ των Radiohead. Είναι και αυτό αντίστοιχα όπως το A Moon Shaped Pool, ένα μουσικό soundtrack που αναζητάει και αυτό την κινηματογράφησή του. Και τώρα κάπου εδώ το μέγα ερώτημα μάλλον που γεννάται είναι αν το A Light for Attracting Attention ήταν το 10ο άλμπουμ των Radiohead. Θα ήμασταν happy γι' αυτό? Τώρα, ο καθένας φαν ή μη των Radiohead θα πρέπει να αποφασίσει ο ίδιος για τον εαυτό του. Προσωπικά κρίνω ότι εάν το A Light for Attracting Attention ήταν το 10ο άλμπουμ των Radiohead θα ήμουν υπερβολικά ικανοποιημένος και με μία κλίμακα Radiohead, δηλαδή αν ας πούμε στο OK Computer δίνουμε το άριστα 10 και στο A Moon Shaped Pool δίνω προσωπικά τουλάχιστον ένα βαθμό γύρω στο 8,5, στο A Light for Attracting Attention θα έδινα από 8 έως 9, γιατί είναι στα ίδια περίπου κυβικά με το A Moon Shaped Pool. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το δεύτερο άλμπουμ των Smile. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο άλμπουμ των Smile, Wall of Ice. Και αν για το πρώτο άλμπουμ των Smile θα ήμουν happy αν ήταν το 10ο άλμπουμ των Radiohead, αλλά και για το γεγονός ότι είναι και από μόνο του ένα εκπληκτικό άλμπουμ, δεν μπορώ να πω ότι είμαι αντίστοιχα ενθουσιασμένος και για το δεύτερο τους άλμπουμ, για το Wall of Ice. Το Wall of Ice είναι αρκετά πιο δύσκολο άλμπουμ και πολύ πιο βαρύ και πολύ πιο δυσβάσταχτο και σκοτεινό και εφιαλτικό άλμπουμ.
σε σχέση με τον προκάτοχό του βέβαια, δεν έχει ξεσπάσματα, δεν έχει δυνατά κομμάτια, δεν έχει κάτι που να σε κρατάει ζεστό μέχρι το τέλος, παρά το μόνο που κάνει είναι να σε ρίχνει και να σε βυθίζει σιγά σιγά και σταδιακά όλο και περισσότερο τραγούδι με τραγούδι μέχρι έως τα τάρταρα. Πολύ slow tempos ρυθμοί στα περισσότερα τραγούδια, πάρα πολλές λούπες δημιουργούν έτσι μια ατμόσφαιρα σχετικά δυσβάσταχτη. Δεν το συζητάω ότι είναι ένα πολύ τεχνικό και πολύ εγκεφαλικό άλμπουμ, αλλά προσωπικά εμένα δεν μου πάει και τόσο πολύ. Κάπου έχω κουραστεί κιόλας να ακούω άλμπουμς που το πιο πιθανό είναι ότι θα μου ρίξουν τη διάθεση πολύ περισσότερο και κάπου τελευταία προσπαθώ να το αποφύγω όλο αυτό. Το Friend of a Friend, το πρώτο τραγούδι της δεύτερης πλευράς, έχει αρκετό ενδιαφέρον, παρότι είναι ένα σχετικά κοινότυπο και παιδικό τραγούδι, καθώς ο Τόμ σε αυτό έχει ανεβάσει την τονικότητα της φωνής του πάρα πολύ ψηλά. Ενορχιστρωτικά το τραγούδι βασίζεται σε πιάνο, μπάσο, drums, συνοδεύεται όμως από ένα ευφιέστατο βίντεο κλιπ, καθώς σε αυτό οι Smile παίζουν σε ένα σχολικό αμφιθέατρο μπροστά σε ένα ακροατήριο που αποτελείται από πάρα πολύ μικρά παιδάκια, και η αντίδρασή τους ακούγοντας τη μουσική των Smile είναι ακριβώς η ίδια που ψυχανεμίζομαι ότι θα ήταν και στην πραγματικότητα από ένα ευρύτερο ετερόκλητο μουσικό κοινό. Από ένα πολύ πιο ώριμο όμως μουσικό κοινό. Ακούγοντας λοιπόν τη μουσική των Smile, αρκετά παιδάκια χασμουριούνται, κάποια άλλα έχουν ήδη κοιμηθεί, κάποια άλλα παίζουν μεταξύ τους αδιαφορώντας για τη μουσική των Smile, αδιαφορώντας εντελώς για τη μουσική των Smile. Τα περισσότερα από τα παιδάκια στέκονται, βλέπουν και ακούνε αμήχανα, προσπαθώντας να καταλάβουν ίσως μέσα στην αδιαφορία τους τι ακριβώς είναι αυτό που ακούνε και βλέπουνε, και ελάχιστα από τα παιδάκια λυκνίζονται στους σκοπούς του τραγουδιού, ενώ ακόμα λιγότερα βέβαια, έως ελάχιστα έως καθόλου, έως κανένα παιδάκι κάνει headbanging στους σκοπούς του τραγουδιού. Τώρα, κορυφαίο κομμάτι του άλμπουμ ίσως να είναι το πρώτο τελευταίο κομμάτι, το Bending Hectic, ένα 8λεπτο κομμάτι που ξεκινά έτσι με κάποιες συγχορδίες που παίζονται από μια ξεκούρδιστη κιθάρα, βασίζεται σε αυτές τις συγχορδίες καθ' όλη τη διάρκεια του και καταλήγει σε ένα κάπως βαρύ κρεσέντο, ίσως το μόνο ξέσπασμα που υπάρχει μέσα στο άλμπουμ, μέσα στο Wall of Ice. Οι στίχοι του συγκεκριμένου τραγουδιού περιγράφουν ένα τροχαίο ατύχημα, έναν από τους γνωστούς εφιάλτες του Tom, που έχει εκφράσει και στο παρελθόν και μέσα από κομμάτια όπως Airbag και Lucky από το OK Computer των Radiohead. Τώρα, έχω την εντύπωση ότι ο Tom ίσως και να το παράκανε λίγο με τη μαυρίλα και την ταρκύλα που εκπέμπει σε αυτό το άλμπουμ. Απ' την άλλη θα μας πει δηλαδή ο Tom ότι εντάξει παιδες, εγώ αυτός είμαι, εγώ τέτοια μουσική μπορώ να κάνω. Προφανέστατα και εκτός των άλλων, και επειδή είναι και ένας πανέξυπνος και ευφιέστατος άνθρωπος, έχει καταλάβει ότι η μαυρίλα και η νταρκύλα πλέον στη μουσική πουλάει, και αρκετά μάλιστα, και πάρα πολύ, και περνάει και πολύ στον κόσμο. Όμως όπως είπα και πιο πριν, εμένα δεν μου ταιριάζει και τόσο πολύ αυτό το άλμπουμ. Έστω και έτσι όμως είμαι σίγουρος ότι θα βρουν τον τρόπο να ανεβάσουν και να ζεστάνουν όποιον κάνει τον κόπο να πάει στο Δέλτα Φαλήρου στις 20 Ιουνίου, και πραγματικά και εγώ θα κάνω το παν για να πάω στη συναυλία, αν και οι υποχρεώσεις μου είναι πάρα πολλές, μένω και στην άλλη άκρη της Αθήνας, τέλος πάντων θα το παλέψω. Anyway, από κάποια live πάντως που έχω δει στο YouTube και από ένα live που έχουν δώσει σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό στον KEXP, κρίνω ότι η Smile είναι εκπληκτική στα live τους. Έχω μεγάλη αγωνία για το comeback των Radiohead, αν βέβαια γίνει ποτέ αυτό, γιατί δεν μας εγγυάται και κανείς ότι είναι σίγουρο ότι θα γίνει κάποια στιγμή. Εξάλλου έχουν ήδη περάσει 8 χρόνια από τότε που κυκλοφόρησαν το A Moon Shaped Pool και δεν βλέπω και πολύ φως στο θέμα επανεκκίνηση Radiohead. Τώρα, ίσως να τα είπα και πιο πριν, με κλίμακα Radiohead χοντρικά τώρα έτσι, θα έδινα στο A Light for Attracting Attention ένα 8,5 με 9,
ενώ στο Wall of Ice βαριά θα έδινα ένα 6, το πολύ 6,5. Λοιπόν, αυτά για τους Smile, ίσως και να είπα πολλά για 2 albums. Τώρα αν θέλεις να παρακολουθήσεις το βίντεο των Radiohead που είχα κάνει πριν από περίπου 2 χρόνια για τα album τους, για τα ranking των album τους, έχω βάλει το link του βίντεο στο τέλος του βίντεο που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.